Καλησπέρα, είναι Πέμπτη. Είναι η εκπομπή «Ταξιδεύοντας στον κόσμο» με τον Παναγιώτη Κωνσταντινίδη και σήμερα έχουμε τη χαρά να παρουσιάσουμε τον ηγέχορο Ελληνικό Σύλλογο Πουλιστικής Κληρονομιάς. Κοντά μας είναι ο πρόεδρος, χοροδιδάσκαλος και ερευνητής, κύριος Κώστας Τουλάτος. Καλησπέρα. Και μαζί μας κάνει τιμή να είναι η κυρία Δέσποινα Λαζάρου, χοροδιδάσκαλος και σκηνοθέτης. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Μετά από αρκετό καιρό, μου επιτρέπεις, φίλε Κώστα, ξανασυναντιόμαστε για να παρουσιάσουμε τον ηγέχορο. Και η πρώτη ερώτηση βέβαια και απορία προσωπική, αλλά φαντάζομαι και του κοινού μας, είναι πώς προέκυψε η ονομασία, πότε ιδρύθηκε ο σύλλογος, ποιος είχε έτσι την ιδέα, το όραμα, τις σκέψεις. Το όραμα ήταν πάρα πολύ. Δεν μου είχατε λειτουργεί. Πού είπα ο σύλλογος. Είχε και στις 18 Οκτωβρίου του 2013 και με το σύλλογος και με τις μαθητές μου όλη την περιφέρεια οι οποίοι είναι οι ακόλουθοι. Δεν ξέρω αν είναι λίγο. Αλλά είναι πάρα πολύ καλή φίλη και με αγαπάει. Μήπως μια οικογένεια έχετε γίνει όλοι. Ακριβώς. Και αυτός ο πρώτος στόχος, πολύ ωραία πάσα μας, δεν είναι μόνο. Ο πρώτος στόχος είναι να έχουμε μια ωραία οικογένεια. Όσοι εντάσσονται αυτόν τον σύλλογο. Μου επιτρέψεις να πω κάτι έτσι γενικό, να μιλάμε και μαζί σήμερα λίγο. Ναι, φυσικά. Η μεγαλύτερη επιτυχία σε ό,τι είναι ομαδικό, συλλογικό, είναι να δημιουργείται μια παρέα. Έχω την εμπειρία πρώτα χρόνια, όπου 2-3 άτομα έγιναν εντός εισαγωγικών ο πυρήνας, σιγά σιγά να αναπτυχθούν σε διάφορα πολιτικά σωματεία, να γίνει η παρέα. Η παρέα φέρνει και κόσμο. Και μεγαλώνει και μετά γίνεται μια πολύ ωραία οικογένεια. Θα σου δώσω πώς ήρθε ο τίτλος. Θέλαμε οπωσδήποτε να δούμε και βάλαμε σαν ελληνικό μεγάλο σύλλογο τίτλο. Ο σύλλογός μας είναι ελληνικός διάδοση και τη διάσωση της πολιτικής μας κληρονομιάς. Γέχορος. Γέχορος σημαίνει αυτός που ηγείται. Είναι αρχαία λέξη. Ψαχτήκαμε πάρα πολύ γιατί δεν θέλαμε να είναι. Να είναι κάτι που θα ακουστεί, δυστυχώς μας το κλέψαμε. Από τη στιγμή και στην κερατέα δεν μας πειράζει. Η κερατέα έχει κάνει. Αλλά πιστεύω ότι και όλοι μας είναι ίδιο σκοπό έχουμε την να κοιτάξουμε περισσότερο ό,τι περισσότερο. Και χάνουμε την... Θέλεις. Μας. Το πολύ. Μας θα πάντοτε πάντοτε. Ας μου επιτρέψουν κάποιοι, δεν είμαι. Δεν κάνω πολύ. Και όλα αυτά έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Και για μένα είναι και τους ανθρώπους οι οποίοι είναι δίπλα μου, όπως η Δέσποινα, είναι η πρώτη στην τάξη. Κάτι το τακτικό. Δεν διδάσκουμε μόνο χώρο. Και η Δέσποινα. Μας είναι ένα μεγάλο συνεχιστή. Δεν κάνουμε μόνο μια πιστή. Δεν είναι αυτός ο σύλλογος. Ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Μας ενδιαφέρει
να έρθει για να περάσει κάτι. Κάσε μια κοπέλα. Δεν βγει πάρα πολύ όμορφη. Αυτή την οικογένεια δεν είναι όλοι. Το μικρό παιδάκι, ο μεγάλος, ο μεσήλι. Ακόμα και ο πολύ μεγάλος. Έχουμε μέλος. Είναι γεννημένοι. Το 1945 το μεγαλύτερο μέλος. Και αν δεν τη βάλεις να κουμπίσεις, για τέτοια πράγματα, ναι, ποιος τη σχέση. Νομίζω ότι έχει σχέση να κουμπίσεις. Πάνω στο κομμάτι που... Εγώ θα ρωτήσω το εξής. Είναι κοινή η ερώτηση. Η διαπίστωση. Με τα χρόνια που συζητάμε σωματείο και μάλιστα είναι μια αναφορά από την περιφέρεια ότι είναι περίπου 5.000 πολιτιστικά σωματεία ανά την Ελλάδα. Και εκεί θα συμφωνήσω ότι πάμε λίγο να χάσουμε την ουσία της πολιτιστικής κληρονομιάς. Ότι και μάλιστα πρόσφατα είχα μια ζήτηση στο κομμάτι της Κρήτης ότι δεν είναι μόνο χορός, τραγούδι. Ας με συγχωρήσουν οι αγαπητοί εγκάρθια που έχω Κρήτες και τα ωραία δέσματα και η κουζίνα τους, αλλά είναι και η τοπιολαλιά της κάθε περιοχής, είναι τα ιδιαίτερα αναπεριοχή της Ελλάδος έθιμα, είναι η ιστορία του χορού, του κάθε χορού της κάθε περιοχής και νομίζω έχω καταλάβει την κουβέντα λίγο που έχουμε κάνει και με τον Κώστα ότι προσπαθείτε να μεταφέρετε αυτό το πράγμα. Είναι έτσι. Η διάσωση, τώρα μιλάμε για την ταυτότητα. Το που έχει χαθεί είναι πολύ. Το σύνολό τους, το να προσεγγίσει κανείς την παράδοση, γιατί η παράδοση είναι αυτό που παραδίδεται από γενιά. Για να την προσεγγίσει κανείς, δεν αρκεί να σταθεί μόνο στο θεματολόγιο 10, 20, 30 χωρών. Θα πρέπει να προσεγγίσει και τον τρόπο που έζησαν αυτοί. Τις συνήθειές τους, τέχνη τους, τον τρόπο που αντιλήφθηκαν τη θρησκεία και πώς την προσέγγισαν. Τα ήθη, τα έθιμά τους, τον τρόπο που, της ενδυμασίας τους. Και γενικά την καθημερινότητα της εποχής που ζήσανε. Τις ιστορίες τους, τα παραμύθια τους, τη μουσική τους, άπειρα αυτά που πρέπει κανείς να δει αν θέλει να πλησιάσει ένα λαό. Τώρα επειδή εμείς, σε εμάς αφορά η Ελλάδα και βλέπουμε τις ελληνικές περιοχές, θα πρέπει να αφιερώνουμε παραπάνω χρόνο, όχι να ξεπετάμε μια περιοχή όπως πολλοί συνηθίζουν, μόνο παρουσιάζοντας το βηματολόγιο κάποιων χωρών. Πρακτικά ναι, έχει χαθεί πολύ. Δεν έχει νόημα. Να σου δώσω ένα παράδειγμα. Ναι, ναι, ναι. Να είμαστε και οι παραγωγμένοι από τα έχουμε το. Παρόλα τα αυτά. Θα κάνω γρήγορη παρένθεση. Ετοιμάζω να κάνω ένα αφιέρωμα στην Κέρκυρα τις επόμενες. Η μαμά μου είναι από την Κέρκυρα, κατά το ίμιση είμαι επιτανήσει, αλλά... Δεν μου το είχε πει, έτσι δεν το ορκίζομαι. Εντάξει. Θέλω να σου πω ότι παρόλα τα αυτά... Δεν το κάνω. Μα γιατί δεν είμαι... Ούτε έχω το... Είμαι πάντοτε... Όποιο άνθρωπο ζούμε και φτιάζει σίγουρα αυτό που δώσει ακριβώς άπειρες πληρωμές ποιον οι άνθρωποι που αξίζουν να δώσει δύο, 10 φορές να την δουλέψουν, να έρθουν να ελέγξουν. Δεν παίζουμε. Δεν το χρησιμοποιούμε. Ερευνώ βέβαια. Λατρεύω την κοινωνία. Στις περιοχές βλέπουμε βίωμα το κάθε... Καλησπέρα σε Επτάνησα. Έτσι. Όμα τον Άγιο.
Να το να είσαι. Να το να. Αυτό δεν θέλω να σου καταλάβει ότι εμείς ρωτάμε σώμα. Δεν είμαστε κανένα θέμα. Ούτε έχουμε και. Να κάνω μια βασική ερώτηση. Γιατί είπες πολύ σωστά το να παραδίδω. Υπάρχει ανταπόκριση από νεότερες ηλικίες. Η ανταπόκριση είναι από όλες τις ηλικίες. Το μικρότερο μέλος μας τώρα είναι 30 ετών. Αυτή είναι και η μεγαλύτερη σημασία. Το να παραδώσουμε στην επόμενη και στις επόμενες γενιές. Η παράδοση δεν έχει ηλικία. Ναι, αλλά αν δεν έχεις το φυτώριο... Αυτό έχει σχέση κυρίως με τον τρόπο που μεγαλώνουμε. Έχει σημασία η μία γενιά να παραδίδει στην άλλη. Ναι, αυτή είναι η ουσία. Αυτή είναι η ουσία. Γι' αυτό είναι παραδοσιακή. Γι' αυτό εξακολουθούν να είναι παραδοσιακοί. Κάνω αυτό το λογοπαίγνιο. Γιατί έχουν παραδοθεί, δεν έχουν... Ναι. Δηλαδή μιλάμε για... Βέβαια έχουν υπάρξει και πολλά έκτροπα μέσα στα χρόνια και χορογραφίες. Πάνω στους παραδοσιακούς χορούς. Παρ' όλα αυτά, ναι, όσο μπορούμε, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και όπως είπε και ο Κώστας, εμείς μαθαίνουμε. Δηλαδή, αν δεν πεις ότι για πάντα μαθαίνεις, θέματα. Δεν ξέρουμε, μαθαίνουμε. Αυτό βέβαια και τα μέλη. Εμείς το σύστημα μας, και μάλιστα κάποια στιγμή είχαμε κάνει μια πολύ σπουδαία κουβέντα. Λένε όλοι. Και όμως στην παράδοση σε ό,τι άλλο λένε όλοι και παντού. Μέσα στην κεντρική σκηνή λίγο για το δεύτερο μέρος να έχουμε μακριά. Θα δείτε δύο κυρίες. Δεν είναι και τα μεγάλες. Οι οποίες χορεύουν το δικό του τρόπο και μας αυτό αρέσει. Μας αρέσει δηλαδή οι άνθρωποι. Παρά αυτό. Μάλιστα στον ίδιο κύκλο ο Κώστα είναι γνωστόν και... Βέβαια. Δηλαδή φαντάσου ότι υπάρχει μια απόκληση 70 ετών σε αυτό. Πολύ χωράνε. Βάλιστα. Ωραία εικόνα. Σε μια σκηνή να υπάρχουν 70 ετών. Ένα χρωστικό και άλλα χρωστικό. Αυτό θέλω να δείξω. Σε μια οικογένεια δηλαδή δεν θα απέκλειες από ένα χορό γιαγιά ή το εγγόνι. Το ίδιο ισχύει. Σωστό. Να πούμε ποιες άλλες δραστηριότητες προσπαθούμε να τις προχωρήσουμε. Ναι. Δηλαδή, πέραν της εκμάθησης των χωρών, κάποιος που έρχεται στον Αιγαίο, τι άλλο θα μπορεί να βρει. Τι άλλο μπορεί να βρει. Εμείς, καταρχήν, έχουμε άμεσο. Έχουμε ξεκινήσει λιγάκι. Δηλαδή, ένταξε. Μέσα σε αυτό. Ήδη. Είναι, έχουμε άνθρωπο με πρόβλημα όρασης, είναι βλέπον. Η Δέσποινα έχει και όρασης. Δεν είναι δική μου ομάδα, για να μην είμαι στο φάρο του Φιλών Ελλάδος. Παλαιότερα είχαμε εμείς, όποιος και να έχει, έχουμε πολλές φορές θέλω ιδιαίτερα να ακουστεί αυτό, διότι από το βήμα και θέλω να σας πω ένα μεγάλο μπράβο για την προσπάθεια που κάνετε. Στη θέση που είστε έχουν περάσει φορείς στο κομμάτι της κοινωνικής προσφοράς
είναι σημαντικό να ακούγεται ότι μπορούν να βρουν ανταπόκριση σε αυτό που λένε άγω ψυχή, την ψυχαγωγία, γιατί όλοι πολύ σωστά επίσης Κώστα έχουν το δικαίωμα στο να συμμετέχουν σε ένα σύνολο, σε μια οικογένεια, σε μια παρέα. Σε μια παρέα. Δηλαδή, αυτό που λέω καμιά φορά και σε υπάρχει και η ευαισθησία των ανθρώπων. Για μένα, ναι. Είναι εκεί. Όπως και αυτό που λέμε ότι εκπομπή, ο πολιτισμός μας ενώνει. Ναι. Αλλά το και το νιώθω αυτό και το λέω πραγματικά. Όπως θα συμπεριφερθώ σε εσένα, Μεταγιώτη, τον ίδιο τρόπο, χωρίς καμία αλλαγή προσώπου, καμία αίσθηση, δεν θεωρώ ότι οι άνθρωποι έχουν ειδικές ικανότητες για το καμία. Θεωρώ ότι είναι ίση μεταξύ ίσων. Άρα λοιπόν και στο ίδιο θα είναι μαζί. Δεν χωράω τοριάρης. Δεν υπάρχει λέξη τοριάρης σε εμάς. Αυτό θέλω να τονίσω. Μέσα στον ίδιο κύκλο. Πολύ σημαντικό. Θέλω να πω ότι δεν θα μπορούσε κανείς να αποκλείσει κανέναν. Ο χορός είναι μια αρχαίγονη μορφή έκφρασης. Αυτόματα κανείς δεν αποκλείεται. Χρειάζεται. Δεν έχει το δικαίωμα να το κάνει. Άνθρωποι δηλαδή ρατσιστές, στο δικό μας το σύλλογο, αποκλείονται. Είναι μόνοι που να ανοίξω την πόρτα και να το πέρασε έξω. Τόσο πολύ δηλαδή. Ένα τέτοιο πρόγραμμα άλλο φορέα ετοιμάζω για το γενικό και το δεχτεί ο Δήμαρχος Ζήσης. Και θα είναι το πρώτο πρόγραμμα που θα τρέξει στο Δήμο Νέα Φιλαδελφία. Βγάζουμε και ειδήσεις. Ναι. Αυτά είναι τα ωραία. Λοιπόν, τέτοια είναι. Αγαπημένοι μου, τον Οκτώβριο θα είμαστε στην Αφιλαδελφία. Να και ειδήσεις. Πολύ ωραία. Την καλησπέρα στον αγαπητό Δήμαρχο, που είναι, μαθαίνω, δραστήριος πραγματικά στην περιοχή. Έχουμε άλλο τμήμα, δηλαδή πέραν του χορού ή εκμάθηση μουσικών οργάνων ή στο θέατρο ή σε κάποιο άλλο τομέα που μπορεί κάποιος κάτι να μάθει περισσότερο ή να θέλει. Έχουμε δημιουργήσει ένα απλώς κοντράδιση πάρα πολύ. Αλλά σκοπεύουμε να το ξανακάνουμε. Πάρα πολύ. Να βάσει τώρα ξανά. Τεράστια. Έχουμε. Και έχουν δημιουργήσει χορογραφία και έχουν ακόμα αποδεχτεί και τους από άλλους. Πρόταση εκπομπής. Ανοιχτή πρόταση. Ένα μέρος της χοροδίας στο στούντιο. Σας περιμένουμε. Όταν θα είμαστε έτοιμοι, γιατί μας έχει τσακίσει. Ανοιχτή πρόταση. Δυστυχώς, μετά τον κορονοϊό, φαντάζομαι πως και περισσότεροι είμαστε... έφυγε για το καλοκαίρι, προλαβαίνουμε. Ωστόσο, να καταλάβεις από το θέμα της χοροδίας, συμμετείχαμε σε μια κουβέντα. Εκεί, πήγαμε στο πήγαμε στην Ιταλία, χορέψαμε και τραγουδίσαμε. Ένα από τους και έρχομαι και μας κάνουν. Κάνουμε πάρα πολύ φυσικά σκεφάλι. Να ετοιμάσουμε και τότε. Κοίταξε. Πώς ξεκινάει κεφαλονιά, κεφαλονιά. Κοίταξε. Έρχεται και λευκάδα, αυτά τα παιδιά περίζουν την Ελλάδα. Έτσι. Δεν λέμε για αυτά. Ψέματα είναι. Οπότε έχουμε ξεκινήσει.
Σου είπα να πεις. Έχω κάνει αφιέρωμα στα Επτάνησα παλιότερα. Θέλω να σου πω, παιδιά, με την οικογένεια πάρα πολύ μεγάλη. Έχουμε αδερφοποιηθεί. Με πέντε συλλόγου είναι υποδοτυπία πολύ μεγάλη, αλλά θέλω να σου πω ιδιαίτερα για όλου του αγαπητού. Το να πέντε. Κάποια μάθανε έσπινα. Πώ προσπαθήσαμε. Βέρεια, ναι. Το 2017, ναι. Το 2018 δεν θυμάμαι. Βλέψανε Ρόδο, τα παιδιά αυτή τη φορά θα είναι και Βέρεια και τα χειρίδια, αυτούς τα πιο μεγάλα. Βέρεια. Είναι πολύ τιμητικό για μας, δεν μιλάει, να... και να τους βγάζουν σε παράδειγμα. Όπως επίσης συνεργαζόμαστε και με το Μανοελληνικό Σύλλογο Αρμονία, με την κυρία Μαρινέσκου, να πω όμως και την Σουσανίκ Τεμπεριάννη, ναι, που είναι δασκάλα των Ρωμανιών. Εγώ είμαι δάσκαλος χορού, το ελληνικό χώρο στην και θα μας παρουσιάσουν και αυτοί οι χώρους από την Αδελφή. Συγγνώμη, γιατί θέλω να κάνω λίγο χιούμορ. Mm. Πρέπει να σας τραβάλλουν τα... πόσα πράγματα, δηλαδή. Ναι, ναι, είναι πάρα πολλά τα πράγματα. Εμείς έχουμε και πρόβλημα με τα σπίτια μας. Μας κυνηγάνε, μας παίρνουν τηλέφωνο, πως θα γυρίσεις. Α, σήμερα, είδε, ξέρεις, μην βλέπεις που δεν είναι παχολοκόμισος, επειδή τρώω απέναντι. Είσαι ψηλός, δεν είσαι κοντός. Είμαι, ναι, είμαι ψηλός. Το έχω πάρει σε μπόι. Ερώτηση. Ναι. Ο χώρος, τα γραφεία, είναι μεγάλος ο χώρος. Είναι 100 τετραγωνικά. Άρα έχετε και κάποιο κρεβάτι και κοιμάστε εκεί. Δεν θα σου πω ψέματα. Ναι, πολλές νύχτες έχω κοιμηθεί στο γραφείο. Γι' αυτό ρωτάνε, θα έρθει σήμερα, σε πόσες μέρες. Είχε πάρει μάνα με τηλέφωνο, είχε έρθει στην Αθήνα. Είδε μόνο 2 ώρες που την ιδέα της έκανε τη χάρη να πάμε σε μια τεκόρα να φάμε. Μου ήταν μόνη. Ήμουν αλλού. Εντάξει, ειδικά υπάρχουν περίοδοι που τεχνάμε... Όμως, άρα μιλάμε ότι καλώς εγώ των πραγμάτων πρόκειται να ξεκινήσει η Χολοδία, η θεατρική ομάδα. Έχουμε ξεκινήσουν χωρί... Πρέπει να θέσει ο σύλλογος. Έχουμε τμήματα, δηλαδή μικρά, για όλες. Και θα φτιάξουμε για καθαρά τα έχουμε πει σε άλλη εκπομπή, ναι, πραγματικά, γιατί... Εντάξαμε λοιπόν και κάποια κομμάτια. Belly dance. Με τις εποχές έχουμε εντάξει. Θέλουμε... Βάλει και κλασικό. Έχουμε βάλει κλασικό χώρο για κυρίες μεγάλες. Πάρα πολύ έξω. Καλά. Μεγάλη επιτυχία. Ο σκοτός για τις γυναίκες που δεν γίναν ποτέ στη ζωή τους μπαλερίνες, έρχονται εκεί. Το. Και στο μέλλον θέλουμε να κάνουμε και άλλα πράγματα, αλλά δεν είναι ακόμα. Κάνουμε μέχρι εκεί, που είναι πολλά. Τα μαθήματα, κάνετε χωρούς από όλη την Ελλάδα ή μια περιοχή. Από την Ελλάδα. Έχουμε χωρούς από όλη την Ελλάδα. Απλά υπάρχουν και 2 ξεχωριστά τμήματα που χρειάζουν περισσότερο το ένα στον άλλο στην Κρήτη. Έχουμε δηλαδή για ανθρώπους, δηλαδή συνεργαζόμενοι. Για δάσκαλο των προκειμένων χωρών έχουν τον δεύτερο αντιπρόεδρο από την Ελλάδα. Βέβαια. Πολύ χαιρετισμός. Είναι πολύ, πολύ μεγάλο γνώμη. Να ξέρει ότι έχουμε και ένα. Αν με ακούει ο Μιχάλης ο Καραβέρας, και έχουμε ένα άλλο παλικάρι από την Ορφέα του Κολονού, τον Γιώργο τον Μιχάλη, ο οποίος είχε ασχοληθεί ιδιαίτερα με το. Είναι ένα άξιο παλικάρι, να έχουμε στα κοινά. Στους υπόλοιπους όμως, τους διδάσκομαι εγώ και έσπινα και φυσικά, αν μεγαλώσει τόσο πολύ ο σύλλογος, έχουμε το μας. Αλλά θα πείτε τι μας. Φυτόριο. Φυτόριο. Καλό. Έτσι. Θα πούμε βέβαια ότι είμαστε.
άλλων, τον Ελληνιάνο Στιχοπλάκο. Ναι, το διάβασα αυτό και είχα ζητήσει να έρθω σε επαφή και θέλω να με φέρω, αν είναι δυνατόν σε επαφή, θέλω να του παρουσιάσω. Δεν μπορεί να σε φέρω σε επαφή. Πρώτο είναι ο Βασίλη Πρόπολο. Και να έχετε. Για να είτε μα εκπροσωπεί όλου. Επίσης να σου πω ότι ο σύλλογος μας ανήκει στο κόσμο σύλλογο, που είναι ένα παραπλάδι της. Επίσης, εγώ, σαν προσωπικότητα, για παιδιά, ας περάψω και είμαι και διευθυντής παραδοσιακού χορού, τιμητικότητας, μην θέλετε. Τα ίσα, δίνω λεφτά. Έσκω για το όμιλο πυρός και μου δίνει μία πολύ ωραία πάσα να πω ότι από το βήμα αυτό έχω γνωρίσει αρκετούς Δον Κιχώτηδες του πολιτισμού. Δίπλα μου ακόμη έχω άλλον ένα. Επειδή είμαστε εδώ για να μιλάω στην αρχή, θέλω να το κόριτσι μας. Θα μας πεις λίγο και γιατί φαντάζομαι ότι δεν είστε δύο και είναι τόσες οι δραστηριότητες, άρα είναι κι άλλοι και στο Διοικητικό Συμβούλιο. Αν μπορούμε να τους αναφέρουμε και αν έχετε και άλλους συνεργάτες, είτε εντός του, του σωματείου και εκτός. Οι συνεργάτες τους ανέφερε ο Κώστας. Ναι. Ο Μακρύδης και ο Γιώργος ο Κόκκολος. Η χοροδία θα είναι βασίλειο. Είναι όμως που έχουμε ζητήσει από άλλα. Αν θέλουν, θα εμπλακούν. Θέλουμε στην εκπομπή. Να πούμε το διοικητικό μας συμβούλιο. Είναι η γραμμή μας, είναι η τσαγίδα τους, Ευαγγελία. Εγώ θα πω καλησπέρα στο διοικητικό συμβούλιο. Τα μία είναι το πρώτερο. Είναι η ειδική γραμματέας και χωρητάς καλή. Άντρεψε. Ωραία, είστε. Και έχουμε και βοηθητικά σύλλογα όπως η κυρία Παπαδάκη, η κυρία Κατερίνα και ο έφορος δάσκαλος. Εγώ ο Κορυτάκης. Έχετε δικό σας δικές σας παραδοσιακές στολές, φορεσιές. Διαδημασίες. Το είπα να δω αντίδραση. Είναι φορεσιές γιατί... Φορεσιές. Δράσαμε και δύο. Στολές μπορούμε να πούμε μόνο... Το ακούτε όμως. Είπατε. Στολές μπορούμε να πούμε μόνο για τον πόντο, για τη δυνατική φορεσιά. Γιατί παραπέμπει σε αποκριτή. Έχετε δικό σας... Ένα πολύ πολύ μικρό. Βεστιάδο. Δεν μπορούσα να μου αρέσει ότι είναι δασκάλα μου. Και μας χάρισε και μια χωριά από την κατοικία. Δασκάλα ήταν η Νίνα Σεκτερίου Ρίβα, η οποία θα είναι και... Ωραία, μισό λεπτό. Ανάς. Ανάς. Ποιος... ή έχουν αναλάβει το ρόλο της συντήρησης των φορεσιών. Έχει σχέση με... Μες στο σύλλογο. Με το ποιος τις χρησιμοποιεί κάθε φορά, δηλαδή δεν υπάρχει ένας άνθρωπος. Αν αναλάβει κάποιος να φορέσει ένα ρούχο, είναι υπεύθυνος να ξέρει τη σωστή θέση. Ας πούμε σε άλλους συλλόγους υπάρχει εντός εισαγωγικών, να το πω, ένα βεστιάριο κάποιον. Βέβαια είναι από περιοχή μία. Και υπάρχει στο σύλλογο 5, 10, 20, 30. Έχετε κάτι αντίστοιχο σε νούμερο που όταν έχετε μια παράσταση ή μόνο πάτε και νοικιάζετε. Σε γενικές γραμμές νοικιάζουμε φορεσιές. Το βεστιάριο που υπάρχει στο σύλλογο είναι τέτοιο βεληνικού πάθεια και συντήρησή του στην και κάθε φορά κάποιος αναλαμβάνει
τακτοποιήσει, να μοιράσει, να ασχοληθεί με το κομμάτι αυτό. Δεν είναι δηλαδή. Σας το εύχομαι. Υπάρχει διάθεση, οπότε... Γιατί και εκεί, τώρα, θα μου πεις δύο, είναι και θέμα έρευνας, να βρεις μια περιοχή κοσμήματα που... Κοσμήματα, ολοκληρώνει... που απλώνεις και άλλο. Ναι. Έχουν τα βασικά. Που ολοκληρώνεται μία φορεσιά, γιατί πέρα από βασικά ένα, δύο, τρία, τέσσερα κομμάτια, είναι πλέον και τα κοσμήματα και όλο, όλο ουσίας μιας φοροσκέρας αναπεριοχή. Μου λέω κάτι λάθος, με διορθώνετε. Είναι πάρα πολύ ψηλό το κόστος για να καλύψει κανείς κατασκευή μιας παραδοσιακής ενδυμασίας. Εκεί, συγγνώμη που διακόπτω, είναι πώς παράδοση από τη δικιά σας πλευρά, πώς θα το περάσετε, να δημιουργήσετε το κίνητρο, να πιάσουν ή να αναζητήσουν μέσω εσάς, ας πούμε, πιάσουν φορεσιές, έστω από μία περιοχή, είναι εύκολο. Αλλά έστω από μία περιοχή ο καθένας, είναι, είναι αλλιώς να δεις από τη φορεσιά μου και είμαι και υπεύθυνος, όπως θα είπες, δίνεις ένα άλλο κίνητρο για μικρούς και μεγαλύτερους. Σαφώς. Πάντως θα ξέρεις ότι θα είμαι μόλις με. Κάποιοι. Κάποια. Έσπα. Περιμένουν μάλλον να πάρουν την έρευνα. Λόγω του κορονοϊού έχει μείνει. Έχουν πολύ συλλογή. Μπράβο. Διότι έχουμε κάνει μια. Πριν αρκετούς μήνες, μια συζήτηση πάλι εδώ στο στούντιο. Έχουμε γραφτεί περισσότερο. Επειδή μετέχω και εγώ σε κάποιο πολιτικό σύλλογο, έχουμε γραφτεί στο Μητρό του Υπουργείου Πολιτισμού. Γιατί μας είπαν, ξέρετε, είναι καλό να γραφτείτε, να ξέρουμε ποιοι είστε. Αλλά μόνο κάποιες τύπου πολιτιστικών εταιριών μπόρεσαν κάτι να πάρουν ή δεν πήραν ή θα πάρουν και είναι μετρημένοι στα δάχτυλα. Συγγνώμη που το λέω, αλλά ένας πολιτιστικός σύλλογος που είναι στη Βόρεια Ελλάδα, Δυτική Μακεδονία, δεν αφορούμε καν στην Αθήνα, που είναι στην Ήπειρο, που είναι στα Δωδεκάνεσα, που είναι στο Ιόνιο ή δεν έχει την αμεσότητα της πληροφορίας τόσο που μπορεί να έχουμε τα σωματεία στη Αττική, δεν έχουν, πώς να το πω, θα το πω έτσι, αν δεν έχεις τις γνωριμίες, δεν έχεις περισσότερο ποσοστό δυνατότητας να είσαι μέσα στους 5, 10, 20 που μπορεί να πάρουν έστω και 10, 20, 30 και 50 ευρώ. Είχα από το Δήμα κάποια ηθοποιούς που κατάφεραν ένα μικρό ποσό να πάρουν με ιδρώτα, με ανεγνωρισμένο το έργο και μόνο επειδή το που παρουσιάσαν σαν θέατρο, επειδή είπαμε ότι ασχοληθεί και με το θέατρο, ήταν ίσως να ανακαλύψουν κάποια βασικά έξοδα. Τα περισσότερα σωματεία που γραφτήκαν στο Μητρό του Υπουργείου Πολιτισμού απλά υπάρχουν καταγεγραμμένα και τίποτε άλλο. Και επίσης το κομμάτι της πολιτικής κληρονομιάς είναι ένα κομμάτι του Υπουργείου Πολιτισμού, γιατί έχω κάνει, έχω σπάσει τα... Που θα έπρεπε να είναι. Εγώ βάσει των προκηρύξεων που έχω δει μέχρι τώρα... Εντασσόμαστε στην άλλη κληρονομιά. Εκεί και υπάρχει ένα τηλέφωνο που κάποιος θα το σηκώσει και μέχρι εκεί. Συγγνώμη, δεν θα αναφέρω, μόνο δύο γνωρίζουν σωματεία πολιτιστικά στο Υπουργείο. Οι υπόλοιποι δεν υπάρχουν. Συμβαίνει το εξής παράδοξο στην Ελλάδα. Είμαστε μέσω η μόνη χώρα στον κόσμο. Δεν υπάρχει
νομός και δήμος, στενό, που δεν έχει πολιτιστικό σύλλογο. Mm. Έχουμε τόση αγάπη για τη διάδοση, τη διάσωση και τη διάσωση πολιτιστικής μας κληρονομιάς και παρόλα αυτά δεν έχουμε καμία ανταπόκριση, ποτέ, τίποτα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που το ακούω από μια κυρία που έχει ασχοληθεί και με το θέατρο και με την παράδοση. Κάτι το οποίο είναι το γνωρίζει και τη δική μου. Εμείς είχαμε κάνει την πρόταση. Και κρίνει κάποιο. Αλλά δεν με αποκλείω. Ξέρεις τι σημαίνει, Κώστα, σε αυτή την περίπτωση δεν είναι... Δεν ποτέ αυτή, γιατί... Μπορεί να μην... ή να πάρεις ή να μην πάρεις, μένει στο τέλος το brand name, συγγνώμη για το αγγλικό, το όνομα του συλλόγου, ο Γέφορος, που συμμετείχε σε πρόγραμμα του Υπουργείου Πολιτισμού, που ήταν σε συνεργασία με το Δήμο. Αυτό μένει και εντός εισαγωγικών θα το πω, συγγνώμη για την έκφραση, προωθείς, προβάλλεις τελικά, δηλαδή το ποιοτικό σου μένει, το οικονομικό, το πραγματικά, το πρακτικό, είναι, έχεις κάνει τόσο ανθρωπόρες, είστε, που καταλαβαίνετε, και ξέρω μετά ότι πρέπει να τρέξετε, και προσπαθώ να τρέξω και εγώ την δικοπή. Θέλω να σου πω πάντως, παρακαλώ. Μόνοι μας. Διότι εκείνη την εποχή. Όχι, το δέχομαι. Που είναι μεγάλο χρέος λόγω στο ηλεκτρικό ρεύμα. Μια ποτέ. Αν παίρναμε αυτά τα παιδιά. Από την τράπεζα. Ένα ακόμα. Δεν μπορούμε τα παιδιά. Αν είναι κάπου αλλού. Εντάξει. Και πάμε. Δεν μπορώ να πω όμως ότι ήταν καθαρά. Ήταν αυτό το και μετά. Μετά την παράδοση δεν έχουν δώσει ούτε μισό σέντ. Πραγματικά, δηλαδή, είναι αυτό που είπες, Δέσποινα, ότι υπάρχει αγάπη του κόσμου και το βλέπουμε κάθε χωριό ή και πολύ παλιότερα. Δεν υπάρχει σημείο σε κάθε πόλη που θα πας που δεν υπάρχει πληθώρα πολιτιστικό. Και βλέπεις ότι όλοι πάνε με πολύ χαρά και ο σύλλογός μας, δηλαδή δεν πιστεύω ότι συμβαίνει αλλού στον κόσμο αυτό το πράγμα. Όντως. Και ήταν και σημείο συνάντησης όσοι δεν ήταν στον τόπο καταγωγής, αλλά ήταν σε άλλο σημείο, δημιουργούσαν. Έτσι άρχισαν να πολλαπλασιάζονται οι σύλλογοι. Και εγώ θα πάω λίγο πίσω στη γενέτα των προγόνων μου στον Πόντο. Θα αναφέρω δύο προπάπους, ήταν από τα σούρμανα του Πόντου. Διάβασα πρόσφατα ότι Έλληνες που ήταν από την επαρχία των Σουρμένων πηγαίνουν ήταν κοντά η σημερινή Γεωργία, τα σύνορα και δημιουργήσαν ένα άλλο σύλλογο που έγινε η πρώτη ευαλφοποίηση. Φτιάξανε σαν εξοχικά σπίτια. Ήταν ιστορικά το πρόσθετο πώς είχαν βρεθεί οι Έλληνες στο Βατούμ, συγκεκριμένα της σημερινής Γεωργίας. Και διάβασα αυτό το γεγονός. Υπήρχε ένα σύλλογος στα Σούρμανα του Πόντου και αντίστοιχα βρήθηκε κι άλλος προς την σημερινή Γεωργία. Ήρθε αδελφοποίηση. Και είχαν το περιβαλλευόντουσαν και οι δύο σύλλογοι 1912 ότι οι σύλλογοι μας και υπάρχει τοπική εφημερία που αναγράφει οι σύλλογοι τάδες θα κάνουν εκδήλωση. Πολύ δε περισσότερο τη δεκαετία του 50 που έχουμε
είναι αστή φιλία, δημιουργούνται σύλλογοι 50 με 70 σε αυτή την 20ετία και θα πάω στο σύλλογο. Ακόμη και σήμερα υπάρχουν κάποιες περιοχές που πραγματικά από χωριά που στις περιοχές της χώρας μας έχουν τέτοια δραστηριότητα που λες, μα είναι δυνατόν ένα χωριό που πόσο να ήταν κάτοικοι. Και, και εδώ κολλάει λίγο και η αρχική οικογένεια. Ξέρεις ότι θα πας στο σπίτι σου. Ναι. Έτσι το αντιμετωπίζει ο κόσμος. Αυτό είναι. Είναι οι μικρασιάτες της Λέρου. Την καλησπέρα μας. Ανατολή. Όχι, προσπαθούμε. Εδώ βγαίνουμε στα σπίτια μας. Υπάρχει καμία. Ότι. Ελλάδα. Έχουμε κάνει. Πάνικο. Τελφιά. Δεν έχω ξεχάσει όλους. Όλους είναι με αυτόν τον τρόπο. Να πάμε όμως, καταλαβαίνω ότι υπήρξαν οι δυσκολίες, αλλά παρόλα αυτά προσπαθήσατε να έχετε μια παρουσία. Είχατε μια επαφή με τα μέλη της οικογένειάς σας, εγώ θα πω Παύλα, τα μέλη της παρέας του Γέχορου, τα δύο χρόνια της πανδημίας. Κατεβιλές τώρα. Τι είπες τώρα, μην αδέσπινε τι κάναμε. Μα πρέπει να δεις, να βγάλω ειδήσεις. Εμείς και... Όχι, συγγνώμη, θα μιλήσεις. Δεν ήταν προς το τάγκο, προς τάγκο, ήμουν σε Γέχορος. Ήταν η πόλη, η κ. Σκορυνταλού μας δώσε την ιδέα. Πρέπει να παραδεχτούμε ότι ήταν πρωτοπόροι. Τι πες τώρα, τι κάναμε. Ναι, πάνω σε αυτήν την ιδέα όμως, ο Γέχορος σε μια βάση, προς το τέλος και δύο φορές την εβδομάδα, διοργάνωνε διαδικτυακά σεμινάρια, αλλά ο γραφικού περιεχομένου μέσω διαδικτυακής πλατφόρμας, που υπήρχε μόνο από όλη την Ελλάδα, αλλά και από ανθρώπους. Παρακολουθούσαν δηλαδή διαδικτυακά σεμινάρια. Κάθε φορά λοιπόν κάποιος παρουσίαζε την περιοχή. Γεωγραφικά, λαογραφικά, μουσικά, χορευτικά, ιστορικά, κάλυπτε δηλαδή όλη την γκάμα που διαθέτει κάποιος για να παρουσιάσει μια παιδιά, έναν άνθρωπο που δεν τη γνωρίζει. Και μέρος δηλαδή προς το τέλος όπου κατέθεταν και κάποιοι τις απορίες του και ο εισηγητής κάλυπτε τις απορίες αυτές, ήταν ένα ζωντανό μάθημα διαδικτυακό. Κάλυπτε τυχές που δεν μπορεί να γίνει σε ένα διαζώσεις μάθημα. Με δυσκολεύουμε λίγο, αλλά τελικά μου τα λένε. Ένα-ένα εισιτής μου. 38 συναντήσεις κάναμε μέσα. Πόσες? 38. Μέχρι το καλοκαίρι του 2020. Κάναμε 38. Και όσοι ενδιαφέρονται. Αλλιώς δεν μπορούν. Όλες οι συναντήσεις. Δεν βλέπεις καμία. Είναι, και είναι ένα θησαυρός, ένα υλικό που είναι θησαυρός. Μια παρακαταθήκη για τον συλλογό σας. Και όχι μόνο, συνδρομή. Και για όσους... Ναι, βέβαια. Και δεν πάγαμε συνδρομή. Είναι όλα τώρα. Αυτό πληρώνω και την πλατφόρμα. Δεν ήταν τεράστιο ποσό, αλλά δεν ήταν τεράστιο ποσό. Ήταν όλα απλό χέρι. Μάλιστα. Ερχόμαστε 2022. Να πω τη λέξη προγραμματισμός. Υπήρχε το σκεπτικό από το Γενάρη ότι αν όλα πάνε καλά θα ετοιμαστούμε και το λέω αυτό γιατί βλέπω ανά την Ελλάδα δηλαδή και όσο περνάει οι μέρες πιο πολύ ανακοινώνονται κάποια φεστιβάλ και στην Αττική αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Ο Γέχορος τι κάνει? Είναι πρώτα να μιλήσουμε πρώτα για αυτό. Από το Γενάρη μέχρι τώρα, πριν φτάσουμε στο αύριο. Γενάρη.
Όχι, ο προγραμματισμό, δηλαδή. Ξεκινήσαμε από αυτό που έκανα να κάνει. Γιατί ξέρω ότι πέρα από δικές σας διοργανώσεις, νομίζω ότι δέχεστε και αρκετές προτάσεις. Πέραν αυτού, το να προγραμματίσει κανείς μια παράσταση. Δεν ξεκινάει κανείς με το σκεπτικό ότι θα την προγραμματίσει. Δεν είναι αυτό το θέμα. Θα το πω αλλιώς. Αν ήταν μια κανονική περίοδο, δεν υπήρχε η πανδημία και ξεκινούσε η χρονιά. Συνήθως κάνουμε ένα εντός εκτός εισαγωγικών προγραμματισμό ότι μία, δύο, τρεις μέσα στη χρονιά είναι κάποιες βασικές εκδηλώσεις που κάνει ένα πολιτικό σωματείο. Δεν ξέρω αν το ίδιο αν συμβαίνει και σε εσάς. Εδώ θα διαχωρίσουμε λιγάκι το κομμάτι της εκδήλωσης από τις παράστασεις. Ναι, μπορεί να συμμετέχουμε σε εκδηλώσεις, αλλά μπορεί να έχουμε κάποιες ιδέες για δύο-τρεις παραστάσεις που ενδέχεται να μπορέσουμε να τις προγραμματίσουμε κάποια στιγμή μέσα στη χρονιά. Οπότε δεν ξεκινάς να στείλεις μια παράσταση επειδή την προγραμμάτισες. Έχεις ιδέες για κάποιες παραστάσεις που ενδέχεται κάποια στιγμή να τις προγραμματίσεις. Παράλληλα, μέσα στο έτος, φυσικά και τρέχουν πολλές εκδηλώσεις στις οποίες συμμετέχουμε. Αλλά είναι ανεξάρτητο κομμάτι αυτό. Μάλιστα. Ανεξάρτητο κομμάτι. Δηλαδή, παραστάσεις και στο παρελθόν έχουμε κάνει με τον Κώστα, όπου υπήρξαν κάποιες ιδέες, υπάρχει ένας κεντρικός άξονας με θεματολογία και πάνω σε αυτήν χτίζεται η παράσταση. Επειδή δεν τα λέει. Έχει δικά της έργα. Έχετε αναβάσει δικά σου έργα μέσα από το ΣΥΠΑ. Μαζί με το, ναι, μέσα στον Υγιέχορο, επειδή έχω ασχοληθεί, όπως είπα, από μικρή ηλικία με το κομμάτι της λογογραφίας και πώς αυτό μπορεί να ενταχθεί μέσα, πάνω σε μια σκηνή και να παντρευτεί με παραδοσιακούς χορούς. Έχουμε κάνει την παράσταση «Φίλοι μου, καλοί μου φίλοι, ποιος τον κάνει τούτο γάμο», όπου ένας διάλογος έχει μεταφερθεί με τη βοήθεια μιας φίλης φιλόγου, μέλος του συλλόγου της Ειρήνης Μαργαλιά, στην Μακεδονική διάλεκτο. Έχει εξελιχθεί μια παράσταση που παρουσιάζονται εμπόλυμα δρόμενα και χωρί από όλη την Ελλάδα, που αφορούν το γάμο, είτε αυτό λέγεται προξενιό, είτε είναι το κλέψιμο, είτε τα ραβωνιάσματα, είτε ο γάμος, είτε το κρεβάτι. Κάθε περιοχή δηλαδή φροντίσαμε να επιλέξουμε κομμάτια που ταιριάζουν στο ύφος και να αναπαράγουμε δρόμενα, παράλληλα με το θεατρικό κομμάτι. Το κομμάτι είναι «Η κυρία Καλίκη 12 μήνες», όπου πρόκειται για ένα λαογραφικό παραμύθι. Ένα λαϊκό παραμύθι μάλλον, που το προσεγγίσαμε μέσα από λαογραφικά δρόμενα, όπου εντάσσονται μέσα στη ροή του χρόνου, αναλύοντας τους 12 μήνες του χρόνου, καθένας από αυτούς προσεγγίζοντάς τον λαογραφικά. Υπάρχει και ένα δρόμενο που μπορείς να εξελίξεις πάνω σε μία. Οπότε και εκεί πάλι παντρέψαμε θέατρο και χορό με δρόμενα. Τελευταία χρονιά, πριν μας τσακίσει ο κορονοϊός, είπαμε να ασχοληθούμε λίγο περισσότερο με την ποίηση, οπότε εντάξαμε την βιβλιοθήκη μιας εγγονής που διάβαζε ποίηση και αναφερόταν σε ποιητές από όλη την Ελλάδα. Χόρεψε μαζί μου, όπου μέσα από κάθε ποίημα καλούσε τον ποιητή στην περιοχή του. Και φέτος, παίρνοντας αφορμή την επέτειο μνήμης των 100 κρασιατικής, γιατί σου είπε ότι κατά το ίμιση μάμα μου την Κέρκυρα, πέρα του πατέρα μου όμως, Ζάρια Καπατήρια. Είχα πολύ μεγάλη ανάγκη όλα μου τα χρόνια να γράψω κάτι για την κυρία μου. Φέτος, αβίαστα. Ο τίτλος της παράστασης της φετινής είναι «Εμένα η γιαγιά μου». Και επειδή είμαστε πολύ επίκαιροι, θα συμβεί το γεγονός αυτή την Κυριακή, στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά. Τι ώρα? 11.30 με 12 μόνο είναι η προσέλευση που μπορεί να. Θα
κλείσουμε την πόρτα στις 12. Θέλω μόνο να πω ότι η αφορμή στάθηκε πράγματι με τη δουλειά μου. Επειδή ίσως θα αναγνωρίσουν άνθρωποι στη ροή λόγου γυναίκας που αναπαριστά τη γιαγιά και είτε την. Θα αναγνωρίσουν ιστορικά γεγονότα, ένα συνοθήλευμα από το 22 έως το 24 με τις ανταλλαγές. Το πρόσωπο αυτής της γιαγιάς δεν είναι μόνο η γιαγιά μου, γιατί έχω μελετήσει, έχω ασχοληθεί, έχω διαβάσει και μαρτυρίες προσφύγων. Συναντάμε τη ζωή πολλών γιαγιάδων, περιόδου, έως και οι ανταλλαγές του 24, από όρια της καταστροφής που υπήρξε. Θα φέρνουμε για ακόμα μια φορά να παντρέψουμε θέατρο και χορό. Υπάρχουν και άλλοι συναδελφοί σου που έχουν την ίδια φιλοσοφία του παντρέματος αυτού, του θέατρου, το χορό και την εκπαίδευση. Ναι, υπάρχουν φυσικά. Ρωτάω γιατί δεν το ξέρω. Δεν είμαι ούτε μοναδική ούτε πρωτοπόρος. Αυτό είναι κάτι το οποίο βέβαια στην πορεία το βλέπω κι εγώ. Γιατί κάτι το οποίο είχα αγαπήσει και έκανα από όσο ακόμα πήγαινα στο σχολείο. Καθόμουν και διάβαζα και έπαιρνα. Τα πρότεινα σιγά σιγά τα κούμπονα επάνω σε χωρίς ομάδες, δειλά-δειλά. Η πορεία έκανα πιο οργανωμένα πράγματα και ένα σπίτι για μένα ήταν ο υγέχορος γι' αυτό. Στο φέτος θα έρθει και συνεργαζόμενη χοροδία της. Κάποια κομμάτια που ήθελα πολύ να ακουστούν και που ήταν πάρα πολύ, και μάλιστα το ένα από αυτά ήταν και ένα, για ένα καπαδόκικο ανανούρισμα, αλλά το ήθελα εγώ. Η κυρία Όλγα Καμιλάρη θα το ερμηνεύσει η ίδια και θα μας πλαισιώσει με τη χοροδία της. Ακόμα δύο πολύ αγαπημένα τραγούδια που δεν ήθελα να είναι. Να κάνουμε αναφορά για όλους τους συντελεστές της. Να κάνουμε αναφορά πάντως στους συλλόγους. Στους συλλόγους, βεβαίως. Στους σύλλογοι λοιπόν που θα έχουν. Ναι, ήδη αναφέρθηκε. Η οποία προέρχεται από το Μουσικό Σύλλογο Δεμήτωνο και Ρατσιμπού. Μαζί μας στην Καπαδοκία θα είναι ο και ομάδα και ομάδα του Γερούνα όλοι. Τι μας λοιπόν θα γίνει ένας εθελοντικός σύλλογος που έχει δημιουργηθεί στην Λιθέα, ο Πέζο που και φυσικά δύο σύλλογοι που τώρα ο Αβετής, μια Αρμένη και άρα λοιπόν, μόλις δημοτοποιήσει πάρα πολύ και πλόχερα όλο το διεύθυνση του θεάτρου. Τίποτα από όλα αυτά. Γιατί είμαι και λίγο πολύ από τα εντάξει τώρα, παράδειγμα. Λίγο εξηγήσαμε ότι. Είδατε ότι εγώ δεν ρωτάω και οι ειδήσεις έρχονται την μία πίσω από την άλλη. Να πούμε επίσης ότι γίνεται υπό την αιγίδα του ομίλου και τη. Και τώρα θα αφήσω την πολύ μιλάω και να μιλήσει για τους συντελεστές ή δεσπινά. Είναι το μπούσουλα γιατί. Έτσι πως δεν λειτουργεί το μυαλό μας αυτές τις μέρες. Δεν θέλω να συγχωρεί. Είναι και κάποιος που ίσως χρησιμοποιεί γιατί δεν είναι γραμμένο στο κεφάλι. Πριν ξεκινήσετε όμως, εγώ έχω μια πρόταση. Την επόμενη φορά να μας έχετε υπόψη σαν χορηγούς επικοινωνίας. Είμαστε ανοιχτοί και
Το λέω και δεσμεύομαι, και το ξέρεις άλλωστε, με το που το είδα, σε πήρα τηλέφωνο. Είναι ανοιχτή η εκπομπή και το στούντιο και για τις επόμενες δράσεις του Γέχωρου. Ήταν στα 10 χρόνια. Λιγόνων και τα 10 χρόνια, το λόγο. Και θα ήταν χαρά και τιμή. Στην γινόμαστε 10 χρονών, καδράκια. Να. Ότι εκεί όμως, δεν σας τη λέμε από τώρα. Όχι, δεν θέλω. Είναι νωρίς ακόμα. Έχουμε έτοιμη. Θα γίνει φέτος. Είναι το χρόνο, αλλά ένα πτή. Δεν σου τον 9 χρόνο θα είναι. Ωραία. Η χρονιά των 10 χρονών. Θα υπάρχουν παράλληλες εκδηλώσεις για όλη τη χρονιά μέχρι τα γενέθλια. Θα είναι γενέθλιο το έτος. Γενέθλιο. Για πάμε στους συντελεστές. Λοιπόν, να σας πω ότι την παρουσίαση έχει αναλάβει η κυρία Πάγια Αντωνίου. Είχα τη χαρά για την τιμή πρόσφατα να την γνωρίσω. Δεν είναι... Την επιμέλεια των χωρών, επειδή θα συνεργαστούν και θα συνεπάρξουν ο Κωνσταντίνος ο Τουλάτος, η Δέσποινα Λαζάρου, ο Λεκουτού, ο Γιώργος ο Τζανετόπουλος, ο Θοδωρής ο Μακρύδης, χωράρχης μας, ο Όλγα Καμιλάρη, και στους ρόλους των Θανασία Ρομποτή, που είναι η γιαγιά, η Νικολέτα η Βαλάσκα, που είναι η μητέρα, ο Χρήστος ο Καλογερόπουλος, ο Βαγγέλης ο Καμινάρης και ο Χρήστος ο Λάγκης, τρεις αφηγητές που θα αναφερθούν σε κάποια ιστορικά πρόσωπα, παύλα, αλλά με μικρή έκταση η αναφορά. Και δύο μικρά παιδιά, Αργυρό και Γεωργή. Ναι, θα έχουμε ένα ζευγάρι που θα χορέψει βάλς. Ο Βαγγέλης θα είναι και τους αφηγητές, ο Βαγγέλης, ο Καμινάρης, μαζί με την Κλέρη. Δεν θυμάμαι το μεθετό της. Ζητάμε ταπεινά συγγνώμη, Κλέρη. Κάνει τόσο κόπο και έρχεται και θα μας πάρει τηλέφωνο, Κλέρη. Θα το δεχτούμε. Και φυσικά έχουν κοπιάσει και πάρα πολλοί άνθρωποι για... Ναι, πρέπει να πούμε και την ομάδα εργασίας, οι οποίοι κοπιάσανε πάρα πολλοί. Άνθρωποι οι οποίοι κοπιάσανε τώρα και άνθρωποι που θα κοπιάσουν κατά τη διάρκεια, κατά τη διάρκεια της παράστασης. Γιατί δεν είναι μόνο αυτό που φαίνεται. Πέσεσαι για τη διάρκεια της παράστασης, θα πω από αυτό που κοπιάσανε πριν. Θα στηθεί μια παράσταση, δεν φαίνεται μόνο. Μπορώ να τα κάνω όλα μόνο μου, το Κώστας, οι δυο μας. Νομίζω είναι και σκηνικά και... Δεν είναι, τα σκηνικά είναι το πώς θα... Το φαντάζω πώς θα πρέπει τόσοι άνθρωποι, όλοι αυτοί οι χορευτές, πώς θα πρέπει, πού θα πρέπει να βρίσκονται, πήγαινε έρχονται. Χρειαζόμαστε ανθρώπους δηλαδή, οι οποίοι είναι στρατιώτες. Και έχουμε, και είναι. Είναι η Βάνα Ιμάντου που βοήθησε... στο κομμάτι της εικόνας του PowerPoint. Η Κατερίνα Ιδρυτσάκη που θα κάνει, έχει τη ροή και την προβολή της εικόνας κατάσταση. Η Αργυρώη Καραβίνου που θα έχει τη ροή της μουσικής. Και είναι και τρία κορίτσια που θα είναι, τέσσερα κορίτσια. Είναι η Ειρήνη Ιγονίδη, η Γεωργία Ιαβραμή, η Νάσια Παπαχρήστου και η Δανάη Κατσιγιάννη. Θα είναι η γραμματεία και η υποδοχή. Και παράλληλα μετά θα είναι τα backstage για τη ροή της παράστασης και τη ροή των χορευτικών. Όχι εγώ λοιπόν, δεν όλα αυτά. Υπάρχει και η οργάνωση που πρέπει να κάνουμε προσκλήσεις, να κάνουμε προσκλήσεις. Χρησιμοποιούμε το χέρι με χέρι. Θα το γράψει. Μπείτε όμως λίγο στην τεχνολογία, θα σας βοηθήσει. Ναι, θέλαμε να είναι πιο... Καταλαβαίνω πώς θα πω. Πολύ μεγάλο κόπο έχει. Ένας κομμάτι σαν γερατούς. Θα κρύβει το έργο. Η Ελένη Μπόμπου. Πολύ τρέξιμο, μιλάμε η Ελένη. Μην ξεχάσουμε και τον αδερφό της, ο οποίος... μπορεί να το ζητήσουμε όταν βλέπει κάτι. Αχ, να σας φτιάξω και αυτό για να το πάρω. Κάνει άπειρα πράγματα. Έχει ομορφήνει και για την παράσταση. Τα χεράκια του, δηλαδή την είπαμε, το σπίτι
την Ιωάννα, την γραφήτα, παρούλα μου, την Αμαλούδη, την Ολυμπία, που πήρε τα μάξι της και λέει, δώστε μου, και θέλετε την νίκη, θέλετε και το άλλο, εγώ θα μπορούσα να πω. Η οποία είναι η μητέρα μας μικρού παιδιού, και όμως ανεκαβάλισε τα μάξι και έφυγε. Να μας βοηθήσει στην σύλληψη. Ο Αντώνης, ο Καθίσος. Γενικώς είναι πολύ δυναμικός. Έχουμε παιδιά που έχουν τη διάθεση. Τους αγαπάμε όλους. Όλο το χωρίς. Απλά είναι κάποιοι που έχουν δοθεί λίγο παραπάνω και είναι κρίμα να το αναφέρουν. Γιατί οι χορευτές μας όλοι και μας είναι. Δεν μπορείς και να αγνώμων, γιατί στη ζωή μου δεν μπορείς αγνώμων, ούτε αχάριστος. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν δώσει την ψυχή τους, είναι τελεμένοι όπως είπε. Δεν είναι δύσκολο πράγμα. Και πολύ αγάπη δηλαδή. Και η Αντωνία. Η Αντωνία μας βοήθησε και με το κράτο και με το κράτο. Να κάνουμε χιούμορ. Ναι. Γιατί πρέπει και λίγο να κάνουμε χιούμορ. Ποιες κυρίες βοηθάνε με ωραία ευαίσθηματα κατά διαστήματα. Α, όλες μας. Α, όλες μας. Αυτό εδώ και σε θέση το μεγάλο μας παραπονό είναι ότι σε αυτό το κύριο του παιδί. Ούτε ένας. Το πεντακάθρο. Κάτι. Το πεντακάθρο. Μόνο νεράκι. Σωστή. Κάτι. Θέλαμε. Καλεσμένο. Κάτι. Κέρασμα. Και τα λοιπά. Δυστυχώς. Σε επόμενη φορά όμως. Ναι, ναι, ναι. Περάσαμε. Πολλές φορές. Πάντα. Στο γάμο είχαμε κάτι που είχαμε και μοπονιέρες. Για το Σινάν και η Μπούτσι. Ναι. Έχει μαγαζί με... Η γάμο και... Έχω πάντοτε. Θυμάσαι που είχαμε στο χώρο ψεμερτή μου μέχρι και... Μέσες με τις καραμέρες. Μάντολες. Όπως έχεις τέτοια επιχειρηματία στο καπάτο Διονύσης από την Κεφαλονιά. Λέω Διονύση μου, έχουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Θα δείξουμε Κεφαλονιά. Τα μικρά μας παιδάκια θα γράψουν Κεφαλονιά. Να σου στείλω. Πού στείλει. Και πάντοτε υπάρχει κάτι το οποίο μας βοηθάει. Έχουμε ίσως και... βοηθάει και... Έρχονται λίγο. Εγώ είσαι ο καλός. Τώρα δυστυχώς, ναι, παρόλο που όλες λίγο έχουμε τάση με την κουζίνα, τώρα δεν θα εύκολο. Έχετε σε βάθος χρόνου, έχετε σκεφτεί ή έχετε κάνει όμως καραπέρτάνε σαν μια παρουσίαση για θέσματα. Κάνει. Άσαμε. Μια τόσο ωραία δεν ωραία σπάση. Το να γνωρίζει ότι είναι ωραία σπάση. Ναι, αλλά πρέπει και να φύγω. Ναι. Έχει. Άσε με. Αν είμαι. Αυτό το ιαπωνικό. Το πούμε. Κινούμενο σχέδιο να το πούμε. Ναι. Δείσαι με τα άνιμε. Υπάρχει στο αρχείο του συλλόγου και θα γίνει. Με το κίνηση του Playmore Greek. Να σε επιταλήσουν αυτός και την παρουσίαση κάνει με και τα γρήγορα για τα επιτάμισα φτάζουμε το 23 ή το 24 εμείς είμαστε έτοιμοι αλλά ο σύλλογός μας έχει προμοτάρει την Κεφαλονιά και την Άγκυνθο και μιλάμε καλύμα κάμε και δεν υπάρχει. Εγώ απλώς να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε. Εμάς. Ήτανε ο κύριος Τουλάτος, η κυρία Λαζάρου, από το Σύλλογο Υγέχορος, Πειραιά. Εύχομαι καλή επιτυχία την Κυριακή, ευχαριστώ. Όπου θα συμβεί, Δέσποινα, θα δούμε. Κείμενα σκηνοθεσία της κυρίας Δέσποινας Λαζάρου. Να τα λέμε και αυτά.
Μην το χάσετε πραγματικά. Εμένα με γοήτευσε η παρουσίαση. Αξίζει να το δούμε από κοντά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι. Κάθε επιτυχία στο σύλλογό σας. Να ευχηθώ καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Ναι. Τυπικά μπήκε. Εντάξει. Ναι. Εντάξει, η εποχή καλοκαίρι είναι. Καλό να είναι. Καλό καλό. Με ωραίες εκδηλώσεις, παραστάσεις. Με παραστάσεις. Στα πλαίσια το παραστάσεις. Πολύ ωραία. Εμείς, αγαπητοί φίλοι, θα τα πούμε την επόμενη Πέμπτη με μία έκπληξη που σας ετοιμάζουμε. Καλό σας βράδυ.